Κύριε Υπουργέ, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ πολύ, κυρία Πρόεδρε. Όλοι ξέρουμε την κρισιμότητα αυτής της περίοδου για την οικονομία της χώρας. Όλοι ξέρουμε πώς φτάσαμε εδώ. Έχουμε πει και άλλη φορά σε αυτή την αίθουσα ότι διανύσαμε μια διαδρομή με πολιτικές αστοχίες, μια διαδρομή διασυρμού της χώρας, ατυχών μεθοδεύσεων, και όλα αυτά έχουν καταφέρει ένα βαθύ πλήγμα στο κύρος της Ελλάδας. Ξεκινούν με την υποτιθέμενη απογραφή του 2004, που έθεσε και δυστυχώς συνεχίζει να θέτει σε αμφισβήτηση την ικανότητα της χώρας να βρίσκεται στην ΟΝΕ. Δυστυχώς υπάρχει πλέον μια ανοιχτή συζήτηση και τα ξένα μέσα ενημέρωσης αμφισβητούν ανοιχτά τη διαδικασία ένταξης χώρας στην ΟΝΕ. Αυτό είναι ευθέως αποτέλεσμα της απογραφής του 2004 και κορυφώνονται βεβαίως στην εξοργιστική διαχείριση των δημοσιονομικών στοιχείων και της εικόνας της χώρας από την προηγούμενη κυβέρνηση. Υπάρχει ένας ενδιάμεσος σταθμός σε αυτή την πορεία, είναι το 2007, ένα έτος για το οποίο η χώρα μπήκε για δεύτερη φορά σε επιτήρηση, καθώς το έλλειμμα ξεπέρασε το 3%, έφτασε στο 3,7% συγκεκριμένα. Θυμίζουμε ότι εκείνο τη χρονιά είχαμε πανηγυρικές ανακοινώσεις για την έξοδο της χώρας από τη διαδικασία υπερβολικού ελλείμματος, λόγω της απογραφής, και εκλογές για να συνταχθεί ο πρώτος προϋπολογισμός της χώρας μετά από την μείωση του ελλείμματος κάτω από 3% για πρώτη φορά μετά την είσοδό μας στον ΟΝΕ, όπως τότε λεγόταν. Με αυτές τις εκφράσεις επιχειρόταν να σταλεί ένα σήμα αξιοπιστίας εντός εισαγωγικών στο εξωτερικό. Ακολούθησαν μια σειρά από αναθεωρήσεις του ελλείμματος το 2008 και βέβαια η ιστορία κορυφώνεται μέσα στο 2009 με τα στοιχεία που έστειλε η ελληνική κυβέρνηση στις ευρωπαϊκές αρχές. Όλοι πια γνωρίζουμε το τεράστιο δημοσιονομικό έλλειμμα που έχουμε στα χέρια μας να διαχειριστούμε και βλέπουμε ότι στην προσπάθεια αυτή το έλλειμμα αξιοπιστίας είναι και το πιο σημαντικό εμπόδιο. Πριν από περίπου 2,5 μήνες, σε ενημέρωση αυτής της Επιτροπής και έχοντας επιστρέψει από το πρώτο ΕΚΟΦΗΝ, είχα παρουσιάσει ένα τριπλό πρόβλημα αξιοπιστίας της χώρας. Είχα μιλήσει για πρόβλημα αξιοπιστίας των στατιστικών στοιχείων, των δημοσιονομικών δεδομένων, αλλά και των ίδιων των πολιτικών μας. Αυτό είναι το πρόβλημα που επιχειρούμε να διαχειριστούμε και να το λύσουμε από την πρώτη μέρα που αναλάβαμε τη διακυβέρνηση. Πρώτο μας μέλημα ήταν να καταγράψουμε την πραγματική κατάσταση. Και κάναμε το αυτονόητο, είπαμε στους πολίτες το πραγματικό μέγεθος του προβλήματος, ένα μέγεθος το οποίο προέκυπτε από στοιχεία πέραν κάθε αμφισβήτησης από την Τράπεζα της Ελλάδας. Είπαμε πόσα χρήματα μας λείπουν, είπαμε ότι από τα ταμεία του Δημοσίου έλειπαν 30 δις ευρώ για να καλυφθούν όλες τις υποχρεώσεις. Ένα τεράστιο ποσό, ίσο με 12,7 του ΑΕΠ. Χρήματα που βεβαίως έπρεπε και πρέπει να δανειστούμε από τις αγορές. Και σημειώνω ότι είναι αυτές οι ίδιες αγορές που τους είχαμε πει ως χώρα ψέματα για το πραγματικό μέγεθος του προβλήματος. Μαζί με την καταγραφή του προβλήματος προχωρήσαμε στην αποτύπωση της κατάστασης που αυτό δημιουργεί. Γιατί το δημοσιονομικό πρόβλημα της χώρας βέβαια είναι πρόβλημα πολιτικής, είναι πρόβλημα πολιτικών επιλογών. Αλλά είναι και πρόβλημα μηχανισμών. Είναι πρόβλημα της ίδιας της λειτουργίας του δημόσιου τομέα, των θεσμών και των διαδικασιών γύρω από τον τρόπο που διαχειριζόμαστε τα χρήματα των Ελλήνων πολιτών. Σήμερα, 2,5 μήνες μετά, μπορώ να σας πω ότι τα βήματα που έχει κάνει ήδη η κυβέρνηση για να αποκαταστήσει την αξιοπιστία της χώρας στα μάτια των Ευρωπαίων εταίρων, του Έλληνα πολίτη αλλά και των ξένων αγορών είναι σημαντικά. Και στο πλαίσιο αυτό κατέθεσα στη Βουλή το πόρισμα μιας ανεξάρτητης επιτροπής που συστήσαμε για να αποτυπώσει το πρόβλημα και να διατυπώσει προτάσεις για τη βελτίωση αυτής της κατάστασης. Η επιτροπή αυτή δημιουργήθηκε με απόφασή μου τον Οκτώβριο του 2009. Μέλη της επιτροπής αυτής με την απόφαση εκείνη ήταν ο κύριος Μανεσιώτης, Διευθυντής Σύμβουλος Διοίκησης στην Τράπεζα της Ελλάδος, που είναι πίσω μου, η κυρία Μπαλφούσια, ερευνήτρια του ΚΕΠΕ, επίσης που είναι μαζί μας, ο κύριος Σιμιγιάννης, εκπρόσωπος της Τράπεζας της Ελλάδας, δεύτερος, ο κύριος Ρομπόλης, επιστημονικός διευθυντής του Ινστιτούτου Εργασίας της ΓΕΣΕ, ο κύριος Τάκης Πολίτης, γενικός διευθυντής του ΙΟΒΕ και ο κύριος Γκίκας Χαρδούβελης, πρόεδρος του Επιστημονικού Συμβουλίου της Ελληνικής Ένωσης Τραπεζών. Αυτή η ομάδα
και θέλω να της ευχαριστήσω ιδιαίτερα γι' αυτό. Δούλεψε χωρίς αμοιβή, προφανώς. Δούλεψε πάρα πολλές ώρες, συναντήθηκε με όλους τους φορείς του ελληνικού δημοσιονομικού και στατιστικού συστήματος. Πέρασε ατέλειωτες ώρες στο Γενικό Λογιστήριο του κράτους, μίλησε με την ΕΣΥΕ, μίλησε με την πολιτική ηγεσία του Υπουργείου και επιχείρησε να κάνει, χωρίς καμία διάθεση πολεμικής, μια πραγματική καταγραφή των πραγμάτων. Μια καταγραφή των προβλημάτων σε όλη την αλυσίδα, σε όλους τους κρίκους της αλυσίδας που μαζί συνθέτουν το πρόβλημα της αναξιοπιστίας της χώρας όσον αφορά τα δημοσιονομικά στοιχεία. Το αποτέλεσμα αυτής της δουλειάς το έχετε μπροστά σας. Νομίζω πως θα ήταν χρήσιμο για την Επιτροπή να δώσει τη δυνατότητα στην Επιτροπή Οικονομικών Υποθέσεων να δώσει τη δυνατότητα σε δύο από τα μέλη αυτής της ανεξάρτητης επιτροπής που είναι εδώ να απαντήσουν σε ερωτήσεις και να πούν την άποψή τους. Θέλω να ισχυρίζομαι ότι εγκαινιάζουμε με αυτήν την ανεξάρτητη επιτροπή και με την κατάθεση του πορίσματος εγκαινιάζουμε μια νέα τακτική η οποία πιστεύω βοηθάει στη διαφάνεια. Είναι ένα πόρισμα το οποίο δεν ελέγξαμε, είναι ένα πόρισμα το οποίο δεν αλλάξαμε, είναι ένα πόρισμα το οποίο όπως μας παρεδόθη έτσι κατατέθηκε και στη Βουλή. Είναι ένα πόρισμα το οποίο η ελληνική κυβέρνηση διάβασε με μεγάλη προσοχή και θα δείτε από ορισμένα πράγματα που θα πω ότι έχει ήδη υιοθετήσει μία σειρά από προτάσεις οι οποίες γίνονται. Είναι ένα πόρισμα το οποίο πιάνει μια μεγάλη περίοδο και προλαβαίνω εδώ την όποια κριτική ότι συντάχθηκε για να επιρρύψει ευθύνες στην προηγούμενη κυβέρνηση αποκλειστικά. Είναι ένα πόρισμα το οποίο μιλάει και για αστοχίες και σε προηγούμενες περιόδους. Αλλά όμως νομίζω ότι κάνει ξεκάθαρο ότι το 2009 συνέβησαν πράγματα που δεν έπρεπε να είχαν συμβεί και δεν πρέπει ποτέ να ξανασυμβούν σε αυτή τη χώρα. Θα σας διαβάσω απλώς μία παράγραφο από την έκθεση αυτή και νομίζω πως αυτή η παράγραφος δίνει από μόνη της το στίγμα του τι ακριβώς συνέβη. Η παράγραφος αυτή είναι η σελίδα 29 και λέει συγκεκριμένα 29. Τα στοιχεία της κεντρικής κυβέρνησης που είχαν χρησιμοποιηθεί στην γνωστοποίηση της Δευτέρας Οκτωβρίου, θυμίζω ότι είναι η τελευταία γνωστοποίηση προς την Ευρωπαϊκή Επιτροπή που έκανε η προηγούμενη κυβέρνηση, αν και αυξημένα κατά τη σε σχέση με τις αρχικές προβλέψεις του προπολογισμού του 2009, δεν ενσωμάτωναν τη μεγάλη επιδείνωση των δημοσιονομικών μεγεθών που είχε συντελεστεί μεταξύ Ιανουαρίου και τέλος Αυγούστου 2009 και υποδήλωνε διψήφιο ποσοστό του ΑΕΠ για το έλλειμμα σε ολόκληρο το έτος. Η επιδείνωση αυτή ήταν ορατή από την αρχή του έτους και αντανακλάται τόσο στα μηνιαία στοιχεία του Γενικού Λογιστηρίου του κράτους, όσο και στα ταμιακά στοιχεία της Τράπεζας Ελλάδας που δημοσιεύονταν ανελιπώς κάθε μήνα. Νομίζω πως αυτή η παράγραφος από μόνη της δείχνει ότι στο ελάχιστο αυτό που μπορεί να καταλογίσει κανένας στην προηγούμενη κυβέρνηση είναι ελλειπή επιτήρηση των υπηρεσιών, στο μέγιστο η θελημένη προσπάθεια να σταλούν στοιχεία τα οποία δεν αντανακλούσαν την πραγματική δημοσιονομική κατάσταση της χώρας. Δεν θα κάνω δίκη προθέσεων, αποτυπώνω και επαναλαμβάνω το πόρισμα μιας επιτροπής ανεξάρτητων εμπειρογνωμόνων, το κύρος και η ανεξαρτησία των οποίων νομίζω είναι κάθε αμφισβήτησης. Υπάρχουν στο πόρισμα αυτό μια σειρά από πάρα πολλά ενδιαφέροντα στοιχεία για το τι συνέβη και τι δεν συνέβη στο παρελθόν και ειδικά στο 2009. Για παράδειγμα, το γεγονός ότι το Σεπτέμβριο του 2009, ενώ συνήθως ήθιστε να γίνονται συσκέψεις για να κλείσουν τα στοιχεία, δεν έγινε ποτέ σύσκεψη. Τα στοιχεία δόθηκαν τηλεφωνικά με προφορικές εντολές, πράγματα που δεν περιποιούν τιμή στη χώρα και σίγουρα πράγματα τα οποία η Ευρωπαϊκή Στατιστική Υπηρεσία αποτύπωσε και στο δικό της το πόρισμα, και να ξέρετε ότι η Ευρωπαϊκή Στατιστική Υπηρεσία είχε μακράν συνομιλία και συνεργασία με τους εκπροσώπους αυτής της ανεξάρτητης επιτροπής κατά την τελευταία της επίσκεψη στην Ελλάδα. Θέλω να σας πω ότι με βάση το πόρισμα αυτό υπάρχουν μια σειρά από στοιχεία
τα οποία η ελληνική κυβέρνηση έχει ήδη προχωρήσει και έχει επιχειρήσει να ανατάξει την αξιοπιστία των ελληνικών δημοσιονομικών στοιχείων. Καταρχάς, υπάρχει η νομοθεσία για την ανεξαρτησία της Στατιστικής Υπηρεσίας. Το σχετικό νομοσχέδιο βρίσκεται ήδη στην Νομοπαρασκευαστική Επιτροπή στην ΚΕΝΕ και θα κατατεθεί για να ψηφιστεί, να μπει στην Επιτροπή την επόμενη εβδομάδα. Το Υπουργείο Οικονομικών έχει δημιουργήσει μόνιμες διμερείς υπουργικές ομάδες εργασίας που θα αποτελούνται από υπαλλήλους του Υπουργείου Οικονομικών και άλλων Υπουργείων για να μπορέσει να υπάρχει ένας τακτικός έλεγχος της εκτέλεσης του προπολογισμού σε όλα τα Υπουργεία. Υπάρχει η υιοθέτηση της υποχρέωσης υποβολής εκθέσεων από κάθε Υπουργείο σε μηνιαία βάση. Δημιουργήθηκε ένα αποθεματικό με την υιοθέτηση ενός ανώτατου ορίου 90% στη διάθεση των πιστώσεων του προπολογισμού. Το αποθεματικό αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό, είναι 1,2 μονάδες του ΑΕΠ και εξαιρεί βεβαίως τους μισθούς και τις συντάξεις και είναι ένα εξαιρετικά χρήσιμο εργαλείο έτσι ώστε να βεβαιωθούμε ότι αν υπάρξουν οποιασδήποτε αστοχίες ως προς την υλοποίηση του προπολογισμού, για παράδειγμα, εάν το μακροοικονομικό σενάριο με το οποίο βαδίζουμε τελικά αποδειχθεί χειρότερο από αυτό που πιστεύουμε και άρα τα έσοδα μειωθούν, θα μπορέσουμε μέσα από αυτό το αποθεματικό να συγκρατήσουμε και τις δαπάνες με τρόπο ώστε να τηρήσουμε απαρέγκλητα τις 4 μονάδες. Αυτή η τήρηση της μείωσης του ελλείμματος κατά 4 μονάδες απαρέγκλητα είναι απόλυτη προτεραιότητα και την επανέλαβε και σήμερα ο Πρωθυπουργός μετά από τη συνάντησή του με τον Γάλλο Πρόεδρο, λέγοντας ότι η Ελλάδα θα κάνει ό,τι χρειάζεται για να μειώσει το έλλειμμα το 2010 κατά 4 μονάδες του ΑΕΠ. Ό,τι χρειάζεται. Κύριε Κεφαλογιάννη, θα πάρετε το λόγο μετά, θα σας δώσει πρόεδρος το λόγο και θα μπορείτε να τοποθετηθείτε. Δημοσίευση στο διαδίκτυο της μηνιαίας εκτέλεσης του προπολογισμού. Αυτό είναι προφανές και θα μπορούσα να μην το αναφέρω καν. Ο λόγος που το αναφέρω είναι γιατί δυστυχώς δεν υπήρχε στο παρελθόν μηνιαία εκτέλεση, αποτύπωση στο διαδίκτυο της μηνιαίας εκτέλεσης του προπολογισμού και δυστυχώς τα δελτία αποτύπωσης της εξέλιξης του χρέους της χώρας δεν δημοσιευόντουσαν στην ώρα τους. Βελτίωση της διαφάνειας στις μισθολογικές δαπάνες μέσω της ενιαίας αρχής πληρωμών. Δεν είναι δυνατόν το ελληνικό δημόσιο να μην γνωρίζει ακριβώς τι πληρώνεται κάθε δημόσιο υπάλληλος για να μπορεί να κάνει μια πραγματική μισθολογική πολιτική. Και βέβαια υπάρχουν μια σειρά από μέτρα τα οποία προτείνονται από την Επιτροπή και τα οποία η κυβέρνηση έχει δεσμευτεί να υλοποιήσει μέσα στο έτος. Ένα πολύ σημαντικό είναι η δημιουργία μιας ανεξάρτητης δημοσιονομικής αρχής, δηλαδή μιας ειδικής αρχής προϋπολογισμού, ενός σώματος ελέγχου του προϋπολογισμού, το οποίο θα βρίσκεται δίπλα στη Βουλή, το οποίο θα βοηθάει τη Βουλή και τους βουλευτές και την Επιτροπή Οικονομικών να εξετάζουν τον προϋπολογισμό, ο οποίος θα ψηφίζεται με ένα νέο τρόπο μετά από το νομοσχέδιο που θα φέρουμε στα μέσα του έτους, να μπορούν να αμφισβητούν τα στοιχεία του Υπουργείου Οικονομικών, να αμφισβητούν το κατά πόσον ο προϋπολογισμός εκτελείται όπως πρέπει και να δίνουν έτσι μία διαφάνεια και μία αξιοπιστία που δυστυχώς σήμερα λείπει. Η καθιέρωση ενός πληροφοριακού συστήματος για την παρακολούθηση των δαπανών του κάθε Υπουργείου, η χρησιμοποίηση εξωτερικών ελεγκτών σε φορείς του δημόσιου τομέα για την υποστήριξη του Γενικού Λογιστηρίου του κράτους, η καθιέρωση βεβαίως τριετών προπολογισμών για κάθε Υπουργείο με ενσωμάτωση περικοπών δαπανών σύμφωνα με τις οδηγίες που έχει δώσει ο Πρωθυπουργός, η σημαντική μείωση του αριθμού των επιτροπών εκπληρωμής του δημόσιου τομέα, η υιοθέτηση μιας μεθοδολογίας μηδενικής βάσης για την επαναξιολόγηση των αιτήσεων χρηματοδότησης μέσω του προπολογισμού, η εισαγωγή στοιχείων προπολογισμού προγραμμάτων κατά τη διαδικασία κατάρτισης προπολογισμού του επόμενου έτους και η μετάβαση πλέον σε ένα πλήρη προπολογισμό προγραμμάτων από τα επόμενα χρόνια και μια καινοτομία για την οποία η χώρα μας υστερεί και είμαστε μία από τις 3 μόνο χώρες, οι άλλες 2 είναι η Κύπρος και η Μάλτα, που δεν έχουμε, και αυτό είναι η νομοθέτηση δημοσιονομικών κανόνων. Δηλαδή, κανόνων με βάση τους οποίους η εκάστοτε κυβέρνηση δεσμεύεται ως προς την τήρηση και εκτέλεση του προπολογισμού. Υπάρχουν πολλές μορφές δημοσιονομικών κανόνων.
Μερικές αφορούν το έλλειμμα αυτό καθεαυτό, άλλες αφορούν την εξέλιξη των δαπανών, άλλες τα έσοδα, άλλες τον λόγο εσόδων ή δαπανών ως προς το ΑΕΠ. Σε κάθε περίπτωση όμως, αυτοί οι δημοσιονομικοί κανόνες, τους οποίους θα εισάγουμε με το συνολικό νομοσχέδιο αλλαγής του τρόπου κατάρτισης, παρακολούθησης και εκτέλεσης του προπολογισμού το καλοκαίρι, θα δώσουν ένα υπόβαθρο πολύ σημαντικό αξιοπιστίας που λείπει δυστυχώς σήμερα από τα δημοσιονομικά στοιχεία της χώρας μας. Κυρία Πρόεδρε, θέλω να ολοκληρώσω λέγοντας ότι προφανώς είμαι διαθέσιμος να απαντήσω σε οποιοδήποτε ερώτημα γεννάται γύρω από το πόρισμα της Επιτροπής. Θέλω να επαναλάβω ότι το πόρισμα αυτό είναι ένα πόρισμα το οποίο ζητήσαμε, επί του οποίου δεν υπήρξε καμία απολύτως παρέμβαση. Είναι ένα πόρισμα το οποίο σαφέστατα επερίπτει ευθύνες. Είναι ένα πόρισμα το οποίο δείχνει παθογένειες ετών, αλλά και συγκεκριμένες ευθύνες μιας συγκεκριμένης περίοδου, ευθύνες που βαρύνουν μια συγκεκριμένη κυβέρνηση. Εμείς αλλάζουμε σελίδα, βάζουμε νέους κανόνες και χρησιμοποιούμε το πόρισμα αυτό για να οδηγήσει την πολιτική μας. Θα καταθέσουμε στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή ένα πρόγραμμα δράσης για τα στατιστικά στοιχεία, όπου θα αποτυπώνονται πολλά από τα στοιχεία που σας είπα τώρα. Θα έχει την ευκαιρία η Επιτροπή αυτή να συζητήσει, ελπίζω την επόμενη εβδομάδα, το πρώτο στοιχείο αυτής της στρατηγικής και του σχεδίου δράσης, που είναι η σύσταση της νέας ανεξάρτητης ελληνικής στατιστικής αρχής, δηλαδή τη μετεξέλιξη της ΕΣΥΕ, για να μπορέσουμε πάλι να έχουμε εμπιστοσύνη όλοι μας, οι Έλληνες πολίτες, οι Ευρωπαίοι εταίροι και οι διεθνείς αγορές στα ελληνικά δημοσιονομικά και στατιστικά στοιχεία. Ευχαριστώ.